Μπορεί να μεγάλη μέρα για την πόλη. Για το δέσμο της. Μετά από 48 χρόνια, η ομάδα είναι πολύ σημαντική. Από την οποία θα ονομάσουμε την κοινωνική. Μια ομάδα η οποία πέρασε από 1000 θύματα για να φτάσει εδώ. Από τις χαμηλότερες κατηγορίες μέχρι και την κατηγορία. Είχαμε όλοι μαζί την άνοδο, για την οποία είναι ουσιαστικά έρευος και την αγάπη μου έδωσε ο κόσμος. Αυτούς τους εκμήνες και την απολύτητα, αυτούς μπόρεσα και επέστρεψα όσο γίνεται και την κατάρτιση του. Εγώ και τα παιδιά. Είμαι πολύ χαρούμενος ότι οι χωριστές οι οποίοι περάσανε μέσα από 1000 προβλήματα δεν στην αρχή, μέσα από αμφισβήτηση, μετά από κάθε κακό αποτέλεσμα, αν δεν κρατούσαμε τις ισορροπίες, κινδυνεύαμε να χάσουμε το κάθε τι, βρήκαν τα παιδιά τη δύναμη και το κουράγιο, μειώσαμε στην κανονική περίοδο την απόσταση που όταν ήταν 8 πόντους, κατάλαβαν τα παιδιά τι ακριβώς θέλουμε. Δεν ξεφύγανε καθόλου από το πλάνο που είχαμε θέσει. Βάλαμε προτεραιότητα στη ζωή τους να πετύχει η ομάδα την άνοδο. Μια ομάδα η οποία δυστυχώς ξεκίνησε τα πλέον με 7 βαθμούς διαφορά από τον Ολυμπιακό μετά την πρώτη αγωνιστική. Και ενώ εκεί ήμασταν έτοιμοι να διαλύσουμε τα πάντα, καθόντως σε αυτή η ομάδα, θέλω να αποθεώσω εδώ τους ποδοσφαιριστές μου, η οποία θεσπιστήκαν από την πρώτη στιγμή. Κάθε φορά που γινόταν ένα στραβό αποτέλεσμα, όλοι ήταν απέναντί τους. Και καταλαβαίνουν όλοι τι εννοώ. Και μετά από κάθε μεγάλο αποτέλεσμα, τρέχαμε να τους αγκαλιάσουμε και να ενθουσιαστούμε. Και δεν το λέω μόνο για τον κόσμο. Είμαι πολύ συγκινημένος που αυτά τα παιδιά, που μέχρι και προχθές αμφισβητήθηκαν από την άλλη πλευρά, δείξανε σε όλους τι καρδιά έχουν και πόσο μάγκες είναι. Συγχαρητήρια από τον Πιτσάκο του Μπακάλι μέχρι το τελευταίο προσφερθεί μέχρι το πέφτει με τις μεγαλύτερες συμμετοχές. Και τα παιδιά που δεν χρησιμοποιήθηκαν και δεν δημιούργησαν πρόβλημα. Και πρέπει να μάθουμε όλοι ότι οι ομάδες χτίζονται με υπομονή και όχι από ένα αποτέλεσμα. Έφτασα πολλές φορές να προλαβαίνω και να τα παρατήσω. Αλλά ήταν τέτοια η θέληση των ποδοσφαιριστών που έφερε την ομάδα μετά από χρόνια στην Ευρωπαϊκή. Για να έχει συνήθεια αυτή η ομάδα, όσοι την έχουν γύρω-γύρω και είναι κοντά της, πρέπει να μάθουν ότι στο ποδόσφαιρο υπάρχουν και στραβά αποτελέσματα και να έχει την καταστροφή. Ήρθαν στιγμές που κανείς δεν πίστευε ότι εμείς θα κερδίσουμε στον Ολυμπιακό Πόλεμο. Και το γνωρίζουν οι ποδοσφαιριστές. Θα φάμε 4. Θα κάνουμε το ένα, θα κάνουμε το άλλο. Σήμερα τρέχουν και φιλούνται. Η ομάδα αυτή έχει ψυχή και επειδή οι ψεύτες καταλάβανε το μεράκι του κόσμου, σας είπα και πριν το πάνω από προτεραιότητα της ζωής τους και αλλάξαν την ομάδα κατηγορία. Δεν είμαι ο προπονητής που λέει πολλά λόγια. Εδώ μου γίνει. Η νίκη μόνο θα είναι βαθιά χαραγμένη στην καρδιά μου. Ο κόσμος της, ξαναλέω, ο κόσμος της, πέρασε τόσα. Δεν ξέρω ποιο θα έχουμε στην ομάδα. Πάντως να ξέρετε ότι η νίκη μόνο θα είναι από τις ομάδες που θέτηκα περισσότερο, ας είναι μικρό χρονικό διάστημα, και αυτό οφείλεται στον κόσμο της. Να αποθεώσω λοιπόν και πάνω στους ποδοσφαιριστές μου, τους αξίζουν συγχαρητήρια να τους αγκαλιάσει ο κόσμος, και να αποθεώσω και τον κόσμο για την αγάπη που μας έδωσε και το αγκάλιο που μας έκανε μέχρι την τελευταία στιγμή. Να το χαρούν όλοι. Ξεκινάει μια επόμενη μέρα που εδώ όσοι δεν το έχουν καταλάβει πρέπει να τρέξουν για να προλάβουν. Αυτά έκανα εγώ. Την αγάπη του στον κόσμο, σε όσους μας στήριξαν γύρω μας, είναι αρκετή αυτή από την διοίκηση. Δεν θέλω να αναφερθώ ονομαστικά. Αλλά κάποια στιγμή πρέπει όλοι να αποκτήσουν εμπειρία, γιατί η εμπειρία τους είναι μικρή.
να ξέρω ότι στο ποδόσφαιρο υπάρχουν 3 αποτελέσματα και οι ποδοσφαιριστές δεν είναι ήρωες μόνο στην νίκη. Θέλω και χτύπημα πλάτης και στοχή και στην ήττα. Είμαι ξεκάθαρος. Συγχαρητήρια στο Χαράδο και πάλι. Αυτά. Θα ήθελα να μου επιτρέψετε πρώτα εσείς, κύριε Ελένη, και μετά εσείς, κύριε